Να συνδεθούμε στο σημείο αυτό με τον Αντώνη Φουρλή. Είχαμε, Αντώνη, παρέμβαση σε αυτό το θέμα του νομοσχεδίου για τα δάση. Είχαμε παρέμβαση τη κυρία Μπακογιάννη, η οποία έκανε και σχετική δήλωση. Η κυρία Μπακογιάννη έκανε σχόλια, όχι υπό τη μορφή δήλωση, θα έλεγα, σε δημοσιογράφου στη Βουλή πριν από λίγη ώρα, περιγράφοντα την κατάσταση τη αριθμία, θα έλεγα, στη Νέα Δημοκρατία, λέγοντα: θα πάω μέσα, θα το ψηφίσω το νομοσχέδιο ή θα καταψηφίσω, δεν ξέρω. Θα πάω να φάω και θα φύγω μετά. Και λίγο πιο κάτω, σε ποιο ψήφος ακόμη, είναι γελιότητα να αλλάζει στάση από την Επιτροπή στην Ολομέλεια. Είπε για το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας η κυρία Μπακογιάννη, και νομίζω είναι πάρα πολύ αιχμηρό και σαφές το σχόλιο της. Η εικόνα της πολυγλωσίας και της ασυνεννοησίας που παρουσιάζει τις τελευταίες μέρες η Νέα Δημοκρατία ενόχλησε έντονα τον κύριο Σαμαρά, ο οποίος φαίνεται ότι το πήρε το πράγμα επάνω του. Ναι, πήρε μέτρα. Καταρχήν, ο ίδιος ανακοίνωσε την επίσημη γραμμή της Νέας Δημοκρατίας. Εξήγησε στους συντάκτες ότι η Νέα Δημοκρατία θα ψηφίσει το νομοσχέδιο και τα δάση επί της αρχής και θα καταψηφίσει τα άρθρα 1 και 9. Και μετά υπάρχει και σε εξέλιξη μια επιχείρηση επαναφοράς στην τάξη. Γι' αυτό το λόγο τηλεφώνησε ο κύριος Αρβανιτόπουλος στον κύριο Μαρκόπουλο και εκείνος έκανε διευκρινιστική δήλωση, διόρθωσε πορεία. Γι' αυτό το λόγο ο κύριος Χατζηδάκης δήλωσε ότι βρίσκεται στην πρώτη γραμμή που δίνει η Νέα Δημοκρατία με τη νέα της ηγεσία και συνεπώς ποτέ δεν εκφράζει απόψεις που έρχονται σε αντίθεση με τις θέσεις του κόμματος. Γι' αυτό το λόγο ετοιμάζεται μια γενικότερη συζήτηση με βουλευτές που φαίνεται πως διαφωνούν, εν ώψη και της κρίσιμης συνεδρίασης της Κεντρικής Επιτροπής το Σάββατο, αλλά καταλαβαίνω ότι εκεί όλα τα λουλούδια θα ανθίσουν. Λοιπόν, μένουμε στο θέμα. Μαζί μας ο Δήμος Βερίκιος. Εκτός γραμμής ο κύριος Χατζηγάκης. Δεν ξέρω πόσο σοβαρό πρόβλημα μπορεί να δημιουργηθεί στη Νέα Δημοκρατία από αυτό, Δήμο. Για αρκετή ώρα ήταν εκτός γραμμής και θα εξηγήσω στη συνέχεια. Με το που κάνει τη δήλωση αυτή ο κύριος Χατζηγάκης, ανάβουν τα τηλέφωνα στη Ριγίλης. Φτάνουν εισηγήσεις στον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας από κορυφαία στελέχη του κόμματος, ακόμη και για διαγραφή του πρώην Υπουργού Αγροτικής Ανάπτυξης. Έφτασαν σε αυτό το σημείο τα πράγματα. Γι' αυτό λοιπόν. Μιλούσαν ακόμη και για διαγραφή. Ακριβώς γι' αυτό λοιπόν ο κύριος Χατζηγάκης πριν από λίγο προσπάθησε να ανασκευάσει, να διασκεδάσει τις εντυπώσεις, κάνοντας μια νέα δήλωση και λέγοντας ότι δεν θα εξέφραζα ποτέ απόψεις που θα έρχονταν σε αντίθεση με τις θέσεις του κόμματός μας. Ωστόσο, συνεχίζει ο κύριος Χατζηγάκης, για τον τρόπο με τον οποίο εκδηλώνονται οι κοινωνικοί αγώνες, δεν θα ήθελα να πάρω θέση. Δηλαδή, Αντώνη μου, ναι μεν, αλλά. Πάντως ένα βήμα πίσω από την προηγούμενη δήλωση σίγουρα. Το ζητούμενο είναι ότι δεν έχει μιλήσει ακόμη ο Αντώνης Σαμαράς και δεν έχει ανοίξει τα χαρτιά του για το τι θα κάνει τόσο με τον κύριο Χατζηγάκη, όσο όμως και με τον κύριο Κιλτίδη, ο οποίος λίγη ώρα πριν στη Βουλή είπε, ξεκαθάρισε ότι εγώ θα το καταψηφίσω το νομοσχέδιο για τα δάση. Να μείνουμε στη διευκρινιστική δήλωση του κ. Χατζηγάκη, ίσως και σωτήρια για τον ίδιο, θα έλεγα εγώ, Δήμο μου, και να σε ευχαριστήσω.